Ο Τζίμις Πανούσης στην απολογία του υποστήριξε ότι το δικαστήριο πρέπει να κρίνει συνολικά το έργο του και όχι ένα κομμάτι του, το οποίο είναι η αφίσα. Ενώ πρόσθεσε ότι σε καμία περίπτωση δεν ήθελε να προσβάλλει την ελληνική σημαία. Η ποινή που επέβαλε το δικαστήριο στο γνωστό καλλιτέχνη είναι 4 μήνες φυλάκιση για προσβολή εθνικού συμβόλου, ενώ τον έκρινε αθώο για τη δεύτερη κατηγορία της ηθικής αυτουργίας σε παράνομη αυσοκόλληση. Μια θαυμάστρια του γνωστού τραγουδιστή ήρθε στα χέρια με την κυρία Ελένη Λουκά, που από το πρωί ήταν στην αίθουσα του δικαστηρίου και αποδοκίμαζε τον Τζίμι Πανούση. Φύγε από εδώ, ρε, φύγε από εδώ, εσύ να φύγεις από εδώ. Εσύ να φύγεις από εδώ. Θα σου κάνω μήνυση. Εσύ να φύγεις από εδώ πέρα, εσύ να φύγεις. Είστε του σατανά. Είσαι του σατανά, θα πας στην κόλαση. Οι δύο κυρίες δεν σταμάτησαν εδώ. Συνέχιζαν να λύνουν τις διαφορές τους και έξω από τα δικαστήρια. Τρελή, θα πας στην κόλαση. Εσύ ποια είσαι. Πού είναι η αστυνομία, ρε παιδί μου εδώ, πού είναι η αστυνομία.